θυμάμαι, ήτανε Πέτρος, ένας φίλος που ξεκίνησε τα ναρκώτικα φέτος. Έλεγε πως ήταν ο μόνος τρόπος για να ξεφύγει από το μέλος. Στον κόσμο ένιωθε ξένος. Τον θυμάμαι, παράζαμε σε πλατείες και συνέχεια μου κατέβασε δικές του ιστορίες. Καλό παιδί, αν και μέσα στην οικογένεια δεν του δείξαν το σεβασμό ούτε και την ευγένεια. Τον θυμάμαι από το δημοτικό, δεν ήταν μάθητης καλός, έπαιρνε συνεχώς 8 το πρωί. Αργούσε να φύγει από το σπίτι και ποτέ δεν είχε μέση τζανταγώμα και μολύβι. Τον επηρεάζαν τα παιδιά στα λαθρανία, γιατί ο Πέτρος, φίλε, είχε δυσλεξία. Ποτέ κανένας δεν το έδινε σημασία και σε κάθε διάλειμμα ήταν μόνο σε μια γωνία. Τέλος στο δημοτικό γυμνάσιο, λίγο τώρα με τον Πέτρο χαθηκάμε και ξεχάστηκανε όλα. Όμως μαθαίνω πως εδώ και 2 χρόνια αράζει με παιδιά που ήρθαν από άλλη χώρα. Λέω ότι παίχτηκε ο Πέτρος, είναι εντάξει. Μου λένε δεν είναι ο ίδιος που ήταν τότε στην τάξη. Τι συμβαίνει ρε παιδιά, πείτε μου ποιο είναι το πρόβλημα και πλέον τι έχει αλλάξει. Κάθε φορά που ζητούσα να μάθω νέα του, άκουγα τα χείριστα για αυτόν και την παρέα του. Έμαθα πως την πέσανε σε ένα μικρούλι παρέα με τον Αλέξη, με τον Βάνια και τον Γιούρι. Έμαθα πως παράτησε την κοπελιά του και πήγε και τα έφτιαξε με ένα τσουλί τη Γιούλη, που στην Αθηνά σε δίνε πρέσα και την έβιαζαν μπάτσι για να μην τη βάλουν μέσα. Άρχισα να ψάχνω μέσα από τα κονέ του και μαθαίνω πως δεν έμενε πλέον στη φιλαρέ του. Πήγα λίγο πιο πάνω από την πλατεία Κύπρο, εκεί που έμενε αυτός και η παράξενη κολλητή του. Όμως δεν έβλεπα κανέναν εκεί πέρα, μα είδα την κοπελιά που τα χανε παλιά τη Στέλλα. Γεια σου Στέλλα, ξέρεις ο Πέτρος που είναι και εκείνη είπε ας το καλύτερα ρε συ φίλε. Της λέω ξεκόλα για πες μου τι έχει παίξει. Μου λέει Μανόλο ο Πετράκος έχει μπλέξει. Γι' αυτό καλύτερα ποτέ να μην τον δεις. Εσύ τον αγαπούσες τότε, τώρα θα τον λυπηθείς. Αράζει με το Γιούρι και με τα άλλα τα σκυλιά. Κάνουνε φέρμες σε παιδιά, πουλάνε μαύρο και κουμπιά. Ξέρω ότι είναι κρίμα κι άδικο, μα αφού επιμένεις είναι έξω από τον μπιλιαρδάδικο. Πήγα έξω από τον μπιλιαρδάδικο και είναι αλήθεια πως εκεί γινόνται τα λαβέρια μες στη νύχτα απ' έξω δίγκα. Μηχανάκια δίχως πινακίδα και τον Πέτρο να αράζει κάνοντας πάλι τα ίδια. Με είδε από μακριά, κατάλαβε ποιος είμαι και πλησίασε αμήχανα κοντά. Είχε ύψος 1,80 μα ήταν 50 κιλά. Τα ρούχα του ήταν βρώμικα, σκισμένα και παλιά. Ήταν κομμάτια, είχε και πρισμένα μάτια. Η ανάσα του βρωμούσε, τα δόντια του ήτανε σάπια. Η μούρη γερασμένη, η πέτσα του τρυπημένη. Καθισμένος σε μια μηχανή κλεμμένη. Πήγαμε από τους άλλους πιο μακριά και τα παλιά τα κουβεντιάσαμε κάπου 10 λεπτά. Του λέω δεν είσαι ο Πέτρος που στήριξα και με στήριξε. Και έτσι την καρδιά του άνοιξε και μίλησε. Όλα άρχισανε το 2002, όταν άρχισα σιγά σιγά να αφήνω το σχολείο. Όταν κάποιος βίασε τη μικρή μου αδελφή και εκείνη έμεινε στο σπίτι μια ζωή τρελή. Η χαρά στο πρόσωπο μου ήταν νεκρή. Τη ζωή της είχε νόμουνα όλο και πιο πολύ. Η μάνα μου δουλεύει από το βράδυ στο πρωί και ο πατέρας μου γαμιόταν από εδώ και από εκεί. Η μάνα μου ήθελε τη μικρή να προστατέψει από τον πατέρα που τη χτύπαγε επειδή κατάντησε έτσι. Δεν δούλευα κάπου καλά και τότε άρχισα να κάνω φέρμες σε μικρά παιδιά. Κάθε κινητό το έδινα 40 ευρώ, αρκετά για να βουμάρω χασίσι και να φτιαχτώ. Αρκετά για να πάω να πάρω χάπια, να ξεχάσω όσα βλέπανε τα παιδικά μου μάτια. Σηκώθηκε, πήγε με τους άλλους να κάτσει και υποσχέθηκε όταν τον ξαναδώ να είναι εντάξει. Σηκώθηκα κι εγώ να φύγω από εδώ για να πάω στο σπίτι και επιτέλους να ξεκουραστώ. Μετά από καιρό έμαθα πως βρήκανε τον Πέτρο έξω από τον μπιλιαρδάδικο νεκρό. Όταν το άκουσα έμεινα, όμως η αλήθεια είναι ότι χάρηκα πολύ γι' αυτό. Γιατί εκεί που είναι σίγουρα είναι πιο ωραία. Γιατί ο πατέρας του δεν θα πηδά κάθε τυχαία. Γιατί η μάνα του δεν δουλεύει σαν το σκυλί κι είναι σαν να μην του βιάσανε ποτέ την αδελφή. Να σε καλά Πετρή, γαμώ την κοινωνία. Και εκεί με τους αγγέλους να πιείτε καμιά ουσία. Κάτα όλα λίπα, όρθιο τίποτα μη μείνει. Καλή νύχτα Πέτρο, αναπάσου εν ειρήνη.